εργαλεία. Τελικά δεν μας χωρούσε κανένα αμφιθέατρο. Αγαπητοί συμπατριώτες, καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ που ανταποκριθήκατε με τόση θέρμη, μετά από χρόνια, στην πρόσκλησή μας να κάνουμε μια ανοιχτή συγκέντρωση εδώ στην παραλία της Νάξου. Εδώ που χτυπάει η καρδιά της Νάξου. Φίλες και φίλοι, πριν μερικούς μήνες πήραμε την πρωτοβουλία να ιδρύσουμε μια νέα παράταξη. Μια νέα δημοτική κίνηση. Θέλαμε όλα αυτά τα χρόνια που δουλεύουμε για το νησί, που ασχολούμαστε με το νησί, να δούμε το νησί και τις μικρές Κυκλάδες, συνολικά το Δήμο, από ψηλά. Να μην σταματάει το βλέμμα μας πουθενά, από όποια πλευρά της θάλασσας και αν το κοιτούσαμε. Έτσι, καταθέσαμε τις αρχές μας, καταθέσαμε τον τρόπο σκέψη μας, προσαρμόζοντάς το στις σημερινές αναγκαιότητες των νησιών μας, αλλά και στις σημερινές αναγκαιότητες της κοινωνίας. Είδαμε την οικονομία του, είδαμε τους ανθρώπους του, είδαμε τη νέα γενιά του, είδαμε την προοπτική του, είδαμε τα προβλήματά του, είδαμε τις ανάγκες των κατοίκων του όπου και αν μένουν αυτοί. Γιατί θέλαμε να δούμε ένα Δήμο να λειτουργεί όπως αξίζει σε ένα νησί σαν την Άξο, όπως αξίζει σε κάποια νησιά όπως οι μικρές Κυκλάδες. Ένα Δήμο δυναμικό, ένα Δήμο με όραμα, ένα Δήμο με στόχο, ένα Δήμο που θα δίνει διεξόδους στη νέα γενιά. Και έτσι αρχίσαμε να βλέπουμε ένα το κομμάτι της οικονομίας του. Είδαμε τον πρωτογενή τομέα, είδαμε τη γεωργία, είδαμε τη κτηνοτροφία, είδαμε τη βασική τέχνη που έζησε γενιές και γενιές Αξωτών και που αξιοπρεπώς μεγάλωσε και τη δικιά μου γενιά και αξιοπρεπώς μεγαλώνει μια δεύτερη γενιά σήμερα, μια άλλη γενιά σήμερα. Είδαμε όμως ότι μπορεί να αποτελέσει μεγάλη διέξοδο στην κρίση που σήμερα και την τοπική κοινωνία πλήττει. Είδαμε τους νέους επιστήμονες, τα νέα παιδιά, τα οποία μπορούν και πρέπει να ασχοληθούν με τη γη των πατεράδων τους, προσαρμόζοντας την οπτική, προσαρμόζοντας τη σύγχρονη λογική τους σε σύγχρονες μορφές καλλιεργειών, σε σύγχρονες μορφές παραγωγής κτηνοτροφικών προϊόντων. Είδαμε τα κτηνοτροφικά προϊόντα της Νάξου με το μάτι της νομιμοποίησης, της παραγωγής και της διάθεσης. Είδαμε τις νέες καλλιέργειες σε έναν ευλογημένο τόπο όπως είναι το νησί μας και οι μικρές Κυκλάδες. Είδαμε να δημιουργούνται οι νέοι αγρότες. Μια νέα γενιά αγροτών που θα γίνει το σύγχρονο όπλο του νησιού μέσα από το δόγμα έμπορος αγρότης, μέσα από το δόγμα της αναδιάθρωσης των καλλιεργειών με βιολογικά προϊόντα και με κύριο γνώμονα αυτό που συμβαίνει πλέον σε όλο τον κόσμο, πρώτα πουλώ, μετά παράγω. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον βλέπουμε τη γεωργία και την κτηνοτροφία το επόμενο χρονικό διάστημα. Και γι' αυτό κάποιος πρέπει να δουλέψει. Πρέπει να δουλέψει ένας Δήμος ο οποίος δεν διαφυλάσσει για τον εαυτό του μόνο το δικαίωμα να κλειστεί στις στενές νομικές του υποχρεώσεις, αλλά πρέπει να έχει κυρίαρχο λόγο όσον αφορά τη ζωή των πολιτών του, να βοηθά τα νέα παιδιά για να αποκτήσει αυτό που θέλουμε εμείς, ένα ρόλο Δήμου κυβερνήτη, ειδικά σε μια περιοχή που περικλείεται από θάλασσα και που μπορεί το συγκριτικό του μειονέκτημα να το μετατρέψει σε συγκριτικό πλεονέκτημα. Ένας τόπος που θα παράγει και θα διαθέτει όχι μόνο στην εγχώρια αγορά δικά του προϊόντα ονομασίας προέλευσης, γιατί έχει αυτή τη δυνατότητα και το έχει αποδείξει. Ένας τόπος που μέσα από τα τοπικά σύμφωνα θα επενδύσει και στους άλλους τομείς όπως είναι ο τουρισμός και το εμπόριο. Θέλουμε λοιπόν να δούμε και να βοηθήσουμε τα νέα παιδιά, τους νέους ανθρώπους που έχουν όρεξη, που έχουν εκείνη τη σπιρτάδα της νεότητας μέσα να τολμήσουν για κάτι
καινούριο. Το κάτι καινούριο αυτό κάποιος πρέπει να τους πάρει από το χέρι για να τους το δείξει και να τους βοηθήσει στα πρώτα τους βήματα. Είδαμε το δεύτερο μεγάλο πυλώνα της οικονομίας του νησιού. Είδαμε τον τουρισμό του. Είδαμε τον τριτογενή τομέα, ο οποίος είναι ραγδαία ανερχόμενος τα τελευταία χρόνια. Και είναι κυρίως ραγδαία γιατί είχε άξιους ανθρώπους που ασχολήθηκαν μαζί του και ανέβασαν το νησί και το πήγαν εκεί που μπορούσε να πάει. Και το είδαμε να πηγαίνει ακόμα περισσότερο. Έτσι θέλουμε να δούμε την Άξο και τις μικρές Κυκλάδες σαν ενιαίο τουριστικό προϊόν και να το προβάλλουμε σε όλες τις άκρες της γης με όσα μέτρα μέσα διαθέτουμε. Βλέπουμε την Άξο να έχει, όπως λένε, αυτός ο Άγιος τόπος, αυτός ο ιερός τόπος, να έχει άπειρες δυνατότητες, οι οποίες όμως τελούν εν υπνώση. Γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορούμε να επενδύσουμε και δεν είναι σωστό στο γνωστό 40ήμερο του καλοκαιριού. Πρέπει να επενδύσουμε σε άλλες μορφές τουρισμού, στο θεματικό τουρισμό. Θεματικός τουρισμός που σημαίνει αγροτουρισμός, θρησκευτικός τουρισμός, περιπατητικός τουρισμός και ούτω καθεξής. Κολυμβητικός και ούτω καθεξής. Θέλω να επενδύσουμε σε αυτούς τους τομείς, ούτως ώστε να επιμικρύνουμε την τουριστική περίοδο, γιατί αυτή είναι η λύση για το νησί. Η επιμίκρυνση της τουριστικής περίοδου είναι δυνατόν σε όλο τον χρόνο, για 12 μήνες. Γνωρίζουμε ότι έχουμε ένα Άγιο τόπο. Στην κυριολεξία Άγιο τόπο και μας το λένε, μας το φωνάζουν και οι επισκέπτες μας και οι άνθρωποι που γνωρίζουν καλά το νησί μας και δεν ζουν εδώ. Και αυτό είναι το μυστικό, το μέγα μυστικό. Αν κανείς διαβλέψει ότι η ορεινή και η μεσαία Νάξος και οι μικρές Κυκλάδες αποτελούν τη βαριά βιομηχανία σε αυτό που λέμε τουριστικό προϊόν της Νάξου. Θέλουμε να δούμε τον πολιτισμό της, το μέγα πολιτισμό, σε όλα τα επίπεδα. Από τα μνημεία του, από τα φυσικά μνημεία του, από τα αρχιτεκτονικά μνημεία του, μέχρι τη ζωή τη δικιά σας. Εσείς παράγετε, όπως παρήγαγαν και οι γονείς και οι παππούδες μας πολιτισμό. Ένας πολιτισμός που σήμερα παντού δεν είναι, και ευτυχώς, folklore. Δεν είναι folklore σήμερα το ιδίωμα της Απειράνθου. Δεν είναι folklore σήμερα ο χορός και το γλέντι στον Κινίδαρο. Δεν είναι folklore σήμερα η ορεινή Νάξος και οι άνθρωποι όπως ζουν, όπως δρούν την καθημερινότητά τους σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του Δήμου. Και αυτό είναι το μεγάλο μας όπλο. Και εκεί είναι που χρειαζόμαστε έργα υποδομής. Μεγάλα έργα υποδομής. Πάντα θα λέμε, πάντα θα έχουμε σαν στόχο ένα νέο λιμάνι, ένα νέο αεροδρόμιο. Πάντα θα είναι η μεγάλη στόχη του νησιού αυτή. Δεν πρόκειται να κοροϊδέψουμε ή να πουλήσουμε στον κόσμο παραμύθια ότι με 200 μέτρα επέκταση του διαδρόμου και 75 σκάφη τα οποία θα έρχονται και θα έχουν 50 επιβάτες μέσα, λύνουμε το πρόβλημα της αερομεταφοράς του τουριστικού προϊόντος στο νησί μας. Θα του πούμε την αλήθεια, γιατί μόνο ξέροντας την αλήθεια μπορεί να προγραμματίσει την επόμενη μέρα. Θα του πούμε ότι τα επόμενα χρόνια για μας παραμένει ο στόχος και για το λιμάνι και για το αεροδρόμιο. Αλλά ως τότε θα δουλέψουμε και πρέπει να δουλέψουμε σε όλες τις κατευθύνσεις, να βελτιώσουμε τις υποδομές του υπάρχοντος λιμανιού, αλλά και να εξασφαλίσουμε τη μεταφορά του ξένου επισκέπτη αυθημερών στο νησί μας. Γιατί εκεί κρύβεται το μεγάλο μυστικό. Η αυθημερών άφιξη και αναχώρηση του τουρίστα από το νησί μας. Θα δουλέψουμε λοιπόν για την άμεση, την καθημερινή, την ώρα που μας βολεύει σύνδεση του νησιού με το πλησιέστερο διεθνή αερολιμένα, τη Μύκονο. Θα δουλέψουμε και από το επόμενο καλοκαίρι θα την έχουμε έτσι όπως εξυπηρετεί το τουριστικό προϊόν του νησιού. Θα επενδύσουμε γιατί θεωρείται επένδυση, φίλες και φίλοι, το κομμάτι της υγείας του νησιού και των νοσοκομείων. Είναι κομμάτι της υγείας. Είναι κομμάτι επένδυσης για την Άξο. Θα ζητάμε μια ζωή το αυτονόητο.
την πλήρωση του τεχνικού και ιατρικού προσωπικού του νοσοκομείου μας, τη λειτουργία όλων και περισσότερων κλινικών. Δεν θα πάρουμε όμως μόνο ένα πανό να φωνάζουμε από τη μια άκρη της παραλίας στην άλλη. Θα δουλέψουμε και σαν Δήμος να προσφέρουμε, να συνεισφέρουμε σε αυτό το προϊόν. Θα δουλέψουμε να δώσουμε και τις δικές μας δυνάμεις σε αυτό. Θα δουλέψουμε για τη νέα γενιά. Θα δουλέψουμε για τους νέους ανθρώπους, για τους νέους επιστήμονες, τους νέους αγρότες, για το νέο εργατικό δυναμικό του τόπου μας. Είναι η επόμενη γενιά. Είναι η γενιά που μας διαδέχεται και πρέπει να δουλέψουμε για αυτήν. Για να μείνει στον τόπο μας. Να δημιουργήσει, να κάνει τη δικιά της οικογένεια. Να κάνει τη δικιά της επιχείρηση. Για να μην μπορούν κάποιοι, ακόμα και σήμερα, εν έτη 2014, να εκβιάζουν την ψήφο τους για τρίμηνες συμβάσεις. Θα δουλέψουμε για τα χωριά μας. Θα δουλέψουμε για τους ανθρώπους που έχουμε αφήσει πίσω. Εκεί, στην ορεινή Νάξο, στο λεκανοπέδιο, που σήμερα τους κατακλείζει η οργή, η αγανάκτηση και ο θυμός, γιατί ξεχάστηκαν. Πρέπει να δουλέψουμε, να ανοίξουμε δουλειές εκεί, για τους μηδενοδρίχους. Γιατί αυτοί είναι που κρατάνε, αυτά είναι που κρατάνε τα νησιά μας, τα χωριά μας ζωντανά. Και πρέπει να τα κρατήσουμε. Έχουμε 1000 λόγους να τα κρατήσουμε. Όχι μόνο συναισθηματικούς. Θέλουμε να δουλέψουν μεθαύριο και να προσθέσουν σε αυτό που λέμε συνολικό προϊόν της Νάτσου. Θέλουμε να δουλέψουμε για τον πολιτισμό μας και για τους συλλόγους των ξενιτεμένων μας, που κάποιοι σήμερα τους κατασυκοφαντούν και τους αμφισβητούν το δικαίωμα να αγαπούν την πατρίδα τους και να προσφέρουν σε αυτή. Ο Αξώτης όπου κι αν ζει, στην άκρη του κόσμου να ζει, είναι πάντα και θα παραμείνει πάντα Αξώτης. Και αυτός και τα παιδιά του και τα εγγόνια του. Ας το καταλάβουν κάποιοι και ας μην τους προσγάλουν άλλο. Φίλες και φίλοι, ξεκινήσαμε τον Οκτώβριο μήνα να καταθέσουμε στην αξιακή και τη μικροκυκλαδική κοινωνία μια θετική πρόταση. Την πρότασή μας, έτσι όπως εμείς τα βλέπαμε τα πράγματα. Διαβλέψαμε ότι με σπασμένη τη ραχοκοκαλιά των κομμάτων ήταν η χρυσή ευκαιρία για το νησί να ανοίξουμε τα χέρια μας και να κάνουμε μια προσπάθεια διαφορετική από αυτή που γινόταν μέχρι τα τώρα, αναζητώντας πρόσωπα που θα συνέβαλαν σε αυτό που λέμε νέα μέρα του νησιού, ανεξαρτήτου χρώματος, κομματικής τοποθέτησης, αλλά με μόνο κριτήριο τη δυνατότητα και τη θέλησή τους για προσφορά. Και το καταφέραμε. Φτιάξαμε μια ανεξάρτητη κίνηση που ο πλουραλισμός της φαίνεται καθαρά σήμερα από τη σύνδεση του ψηφοδελτίου. Μια σύνδεση που περικλείει μέσα και την εμπειρία, αλλά και είναι κατά 75% τουλάχιστον ανανεωμένο από ανθρώπους νέους όχι μόνο ηλικιακά, αλλά και που θέλουν, εμπνεύστηκαν και θέλουν να ασχοληθούν με τα κοινά του τόπου μας. Καταθέσαμε με την πρότασή μας, καταθέσαμε τις αρχές μας και αναζητήσαμε το δημόσιο διάλογο. Γιατί θέλαμε να κριθούμε μέσω αυτινού του διαλόγου. Και όχι για να κριθούμε και να συγκριθούμε μονάχα. Αλλά γιατί πιστεύουμε ότι μέσα από αυτόν τον διάλογο θα έβγαιναν οι κοινοί στόχοι που πιστέψτε με υπάρχουν σε όλους και θα δεσμευόμασταν μπροστά στον κόσμο, στους συμπατριώτες μας, ότι όλοι μαζί αυτούς τους κοινούς στόχους θα μπορούσαμε και την επόμενη μέρα να τους παλέψουμε. Όλοι μαζί δεσμευόμενοι. Δυστυχώς, με ευθύνη και μόνο της σημερινής Δημοτικής Αρχής αυτός ο διάλογος δεν έγινε. Εσείς ξέρετε καλύτερα γιατί δεν έγινε. Εσείς το ζείτε 3,5 χρόνια τώρα. Έστω όμως και με αυτούς τους όρους. Είπαμε να κατέβουμε κάτω, να μιλήσουμε με τον κόσμο,
να τον αφουγκραστούμε, να τον ακούσουμε, να ακούσουμε τις ιταιρνίες, τους εμπορικούς συλλόγους, τις ομάδες δουλειάς που έχουν δημιουργηθεί εδώ στην Άξο, τις ομάδες του εθελοντισμού που έχουν προσφέρει στο νησί τα τελευταία χρόνια τόσα πολλά, και μαζί να δουλέψουμε. Το κάναμε. Θέλαμε να μας κρίνουν, να μας διορθώσουν, να μας συμπληρώσουν, να μας βοηθήσουν. Και έγινε. Με αυτή την πρόταση είχαμε σκοπό να πάμε στις εκλογές και να κριθούμε με βάση αυτή. Να τη στηρίξει ή να μην τη στηρίξει ο τόπος. Γιατί αυτό λέει η δημοκρατία. Αναγκαστήκαμε όμως δυστυχώς ενδιάμεσα να βάλουμε ζήτημα δημοκρατικής λειτουργίας των δομών του νησιού. Αναγκαστήκαμε με πολύ πόνο ψυχής εν έτη 2014 να βάλουμε προβλήματα δημοκρατικής λειτουργίας στο νησί. Δεν ήταν μόνο τα προσωπικά ή τα παραταξιακά χτυπήματα, τα άνατρα χτυπήματα κάτω από τη ζώνη. Δεν ήταν μόνο η σπερμολογία και η λασπολογία για τα στελέχη μας, για όλους από τον επικεφαλής μέχρι τον τελευταίο, που υπόγεια διοχετεύεται στην αξιακή κοινωνία, χωρίς να έχει ένας το θράσος, το θάρρος, το ατριλίκι να βγει να τα πει δημόσια και να τα καταγγείλει. Λάσπη υπόγεια, λάσπη υπόγεια, λάσπη υπόγεια. Παρόλα αυτά αφορούν εμάς. Και κάποιος θα μπορούσε να τα θεωρήσει και θεμιτά. Δυστυχώς. Παραμονές μιας εκλογικής μάχης. Όμως τις τελευταίες μέρες, τον τελευταίο καιρό, παίρνουν πλέον ζητήματα δημοκρατικής λειτουργίας του τόπου. Δημοκρατικής λειτουργίας των θεσμών του, δημοκρατικής λειτουργίας της κοινωνίας. Ξεκίνησαν από την κοινότητα της χώρας, ερμηνεύοντας ένα νόμο κατά το δοκούν και κατά το πώς του συνέφερε. Και προχωράμε σήμερα που ακόμα δημιουργούνται ζητήματα, σήμερα που υπάρχει πια σαφή νομοθετική διάταξη, να συνεχίζουν να παρανομούν και να επιμένουν στην παρανομία μόνο και μόνο για να κρατήσουν την εξουσία και τον έλεγχο στα χέρια τους. Συνεχίστηκε αυτή η μη δημοκρατική συμπεριφορά με τη συγκρότηση των ψηφοδελτίων. Το πώς συγκροτήθηκαν τα ψηφοδέλτια το γνωρίζετε καλά, το ζήσατε στις μικροκοινωνίες σας. Με ποιους τρόπους και πώς. Και συνεχίζουμε σήμερα παραμονές των εκλογών να απειλούνται υπάλληλοι στο Δήμο ότι θα βρεθούν στη Δονούσα ή στα υπόγεια. Και οι φωνές να ακούγονται από το Δημαρχείο μέχρι την παραλία της Νάξου. Είναι ντροπή για την κοινωνία. Είναι ντροπή για την Άξο του 2014. Είναι ντροπή να αναζητείτε σήμερα η ψήφος με τις μπετονιέρες για τα ιδιωτικά συμφέροντα, σε ιδιωτικούς δρόμους, σε ιδιωτικές ηλεκτροδοτήσεις. Να που πάνε τα χρήματά σου αξιώδη σήμερα. Να που πάνε, γιατί δεν υπάρχουν λεπτά. Πάει για τη Βορκά, η Κεραμωτή, το Σκαδό, η Μέση, ο Δανακός, το Γκάκι για να το αλλάξει μια λάπα. Γιατί κάποιοι σήμερα για να πάρουν την ψήφο τους, για να πάρουν 5 ψηφάκια και να διασώσουν την κατάσταση, γυρίζουν και έχει γίνει Νάξος ένα κινητό λατομείο από τη μια άκρη στην άλλη. Εκεί πάνε τα λεφτά μας. Αυτές είναι οι λογικές. Αυτές είναι οι πρακτικές. Και δεν έχουν πετρέλαιο να φέρουν νερό στην Κομιακή. Σήμερα δεν έχουμε νερό και δεν έχουν λέει πετρέλαιο. Δεν είστε μόνο εσείς νικηφόροι. Όλοι Νάξος είναι. Απέναντι σε αυτές τις πρακτικές, φίλες και φίλοι, ορθώνουμε σήμερα το ανάστημά μας. Και επειδή ξέρουμε ότι απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν κρίση, οι οποίοι έχουν αίσθηκτο σε έναν κόσμο που όπου και αν ανήκει είναι δημοκρατικός και δίκαιος, υποσχόμαστε, κοιτώντας στα μάτια, και αυτό είναι το μεγάλο στοίχημά μας, ότι η επόμενη μέρα εσείς αποφασίζετε και απόψε θα είναι αλλιώτικη, θα είναι διαφορετική.
Θα είναι η επόμενη μέρα της δημιουργίας. Θα είναι η επόμενη μέρα της νέας γενιάς. Θα είναι η επόμενη μέρα της συνεννόησης. Θα είναι η επόμενη μέρα της διαυγούς διοίκησης. Της καθαρής διοίκησης. Θα είναι η επόμενη μέρα που θα δίνει φτερά στο νησί. Και αυτό δεν θα το καταφέρει καμιά δημοτική αρχή. Αυτό θα το καταφέρουν οι πολίτες της Νάξου και των μικρών κυκλάδων. Θα το απαιτήσουν και θα το έχουν. Βλέπω όλες αυτές τις μέρες που γυρνάμε τα νησιά και τα χωριά μας, όχι μόνο την απόγνωση και το θυμό όπως έλεγα προηγούμενα. Βλέπω όλο αυτό το διάστημα την ανάγκη ύπαρξης ελπίδας. Γι' αυτό βγήκαμε θαρετά στα μάτια και τους είπαμε: μαζί θα αποφασίσουμε. Ο καθένας θα έχει αυτό που δικαιούται από το τελικό προϊόν του νησιού και θα το διαχειρίζεται όπως ακριβώς η τοπική κοινωνία επιδιώκει. Απευθυνόμαστε στους συλλόγους κάθε μορφής και τους λέμε ότι στις συντεχνίες, στα δίκαια αιτήματα εκεί θα είμαστε μαζί τους, στα δίκαια αιτήματα, στα αιτήματα που αφορούν όμως όλη την κοινωνία. Απευθυνόμαστε στα πολιτιστικά σωματεία και τους λέμε καθαρά: οι επιχορηγήσεις δεν θα δίνονται για σουβλάκια και με βάση το που ψηφίζει ο πρόεδρός τους, αλλά με βάση το πρόγραμμα και το έργο που θα δημιουργήσουν και θα υποβάλουν στο Δήμο και θα συντελεί στο πολιτιστικό προϊόν του χωριού τους, στους ανθρώπους τους και εν τέλει στο συνολικό προϊόν της Νάξου. Φίλες και φίλοι, θέλουμε την επόμενη μέρα, σε 5 χρόνια από σήμερα, όταν εδώ από την ίδια θέση θα κάνουμε τον απολογισμό μας, να είστε όλοι πάλι εδώ. Γι' αυτό σας κοιτάμε στα μάτια. Γι' αυτό σας κοιτάμε κατευθείαν στην καρδιά. Θέλουμε να σας υποσχεθούμε ότι ακόμα και την αποτυχία εσείς θα ξέρετε ότι εμείς δουλέψαμε. Θέλουμε να φτάσουμε στο σημείο να μας συγχωρήσετε ακόμα και για το λάθος όταν γίνει, γιατί θα ξέρατε ότι το κάναμε πάνω στον όγκο της δουλειάς. Θέλουμε καθαρές σχέσεις. Θέλουμε καθαρές λύσεις για το νησί. Θέλουμε να έχουμε το βλέμμα μας στραμμένο στην Ανατολή. Ζητάμε από όλους εσάς να πυκνώσετε όχι μόνο τις γραμμένες την Κυριακή που μας έρχεται. Αυτό το έχετε κάνει ήδη. Αλλά τις γραμμές δουλειάς από την 1η του Σεπτέμβρη, όταν θα είμαστε στη διοίκηση του Δήμου της Νάξου και να δουλέψουμε όλοι μαζί. Ένας Δήμος ανοιχτός, ένας Δήμος καθαρός, ένας Δήμος διαυγής στην υπηρεσία των νησιών και του πολίτη. Φίλες και φίλοι, μετά από πολλά χρόνια τολμήσαμε να κάνουμε μια ανοιχτή συγκέντρωση στην παραλία της Νάξου. Και δεν είναι μόνο η αγανάκτηση που σας φέρνει εδώ. Είναι κυρίως η ελπίδα πως κάτι μπορεί να αλλάξει και κάποιοι μπορούν να αλλάξουν. Η επόμενη μέρα είναι δική μας. Όχι της παράταξης, όχι του επικεφαλής. Είναι δική μας, είναι της Νάξου, είναι των μικρών κυκλάδων. Και αυτοί θα δουλέψουν. Καλή αντάμωση εκεί που πρέπει να δουλέψουν. Εκεί που πρέπει να δουλέψουν. Εκεί που αξίζει για το νησί μας. Σας ευχαριστώ πολύ.